Τώρα! Πω! Έλα κάνε κουράδα. Κουράδα! Κράτα και αυτό. Τραβάει. Τραβάει. Θα γελάσουμε τώρα. Τώρα θα γελάσει και ο Πάρδαλος Κατσίκος. Το βγάλες όλο να φαίνεται. Και από πάνω. Ή θα σκοτωθούμε. Άμα. Κουράδα. Κουράδα. Ξανά. Ακόμα μια φορά και πάμε να περπατήσουμε ψηλά. Στο φαινόμενο. Κωνσταντίνε, δεν έχω μπαταρία στο κινητό. Το δεν έχει μπαταρία Ναι. στο κινητό. Ναι. Γιατί? Έλα. 1, 2, 3. Φέρει και φόρα.